Σώσον ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της συγχάρητης. Κύριε ελέησον. Παναγίας αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου δεσποινής ημών Θεοτόκου και αϊπαρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες εαυτούς και αλλήλους και πάσαν την ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Συ Κύριε. Σένους η πάσα δυνάμεις των ουρανών και εσύ την δόξον αναπέμπωση, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Άγιος Κύριος ο Θεός ημών. Άγιος Κύριος ο Θεός ημών. Υψούτε Κύριον τον Θεόν ημών και προσκυνείτε το υποποδίον των ποδών αυτού. Ότι Άγιος εστί. Συγκεκλεισμένον δέσποτα, συγκεκλεισμένον δέσποτα, Θηρώνος εις ο ήρθες, θηρώνος εις τους ήρθες, Αποστόλους τους έπλησας, Αποστόλους έπλησαν, Πνεύματος Παναγίου, Πνεύματος Παναγίου, ειρηνικός εμφυσίσας, ειρηνικός εμφυσίσας, δεσμήντε και λίγοι, τας αμαρτίας ήρθαν, και οκτώ μεθημέρας την συμπλευρά. το Θωμά υπέδειξας και τα σκύρα, Υπέδειξας και τα σχήρα, φοβόμεν Κύριο, μεθοβόμεν Κύριος και Θεός υπάρχει. Ο πρώτος των μαρτύρων τρίπους ανήσας και διακόνων προκριτός χρηματίσας, Στέφανος ο χάριτος πεπλισμένος, ιδού ανακομίσεται προς την βασιλείον πόντιν θαυμάτων βριών την χάρη. ον περαιανοτάξεις, Όλος συνδρόμων, ον περιανοτάξεις, όλος συντρόμο παρίστανται, πιφέρουσε κατοπτεύσε, έγλυν της απορρίτου αυτούσιας, Χριστόν γαστρίε χώρισας, λαβώντας αρκά παρθένε, εν σωτημίων αιμάτων. Πάσα
Του πείσεν αυτής χρήμα εγγραπτών, δόξα αυτή έστε πάση της σωσής αυτού. Κύριε και κριτήριο παρέστης υπό Πιλάτου κρινόμενος, αλλού καπέληφθης του θρόνου, το Πατρίς εγκαθεζόμενος και Αναστάς εκ νεκρών των κόσμων ηλευθέρωσας εκ της δουλείας του αλωτρίου ως εκτήρμων και φιλανθρώπων. Ενείτε τον Θεόν εν της Αγίας αυτού, ενείτε Αυτόν εν στερεώματι εις δυνάμεως αυτού. Κύριε, οίκαιος νεκρών εν μνημείο, Ιουδαίης εκατέθεντο, άλλος βασιλέα υπνούντα, στρατιώτες εφύλατον, και ο ζωής θησαυρών σφραγίδιες σφραγίσαντο, αλλά ανέστης και παρέσχες αυθαρσίαν τες ψυχές ημών. Ενείτε Αυτόν επί τες δυναστείες αυτού, ενείτε Αυτόν κατά το πλήθος της μεγαλοσύνης αυτού. Κύριε όπλων κατά του διαβόλου, τον σταυρό σου ημιδεδόκας, φρύτηγαρ και τρέμει, μη φέρον καθόραν αυτού την δύναμη, ότι νεκρούς ανιστά και θάνατο κατήργησε, δια τούτο προσκυνούμεν την ταφή σου και την αγιασή. Ενείτε Αυτόν εν ήχος άλπιγγος, ενείτε
τε αυτόν εν ψαλτηρίο και κιθάρα. Ο άγγελος σου, Κύριε, ότι Ανάσταση κηρύξας, τους μεν φύλακας εφώτισε, τα δε γυναία εφώτισε λέγον. Τι ζητείτε των ζώντα μετά των νεκρών, αρέστη Θεός, ον κατκετικούμε την εδωρήσατο. Εν είτε αυτόν εν την πάνω και χορό, εν είτε αυτόν εν χορδές και οργάνο. Άγγελος επίγειος, ο πρωτομάρτης γενόμενος, προς ουρανούς ανερχόμενος, επίστη μετάσιος και την Θείαν είδεν, ως εχώρη δόξαν της απροσίτου μύθης, και υπερρούνουν τρία δοσμυστήρια, διότι ακατάληπτον ανακηρύττει σου δύναμιν, Ιησού παντοδύναμε, ως σωτήρ των ψυχών ημών. Εν είτε αυτόν εγκυβάλεις εβήχης, εν είτε αυτόν εγκυβάλεις αλλαλαγμού, πάσα πνοή εν εσάτω των Κύριων. Άγγελος επίγειος, ο πρωτομάρτης γενόμενος, προς ουρανούς ανερχόμενος, επήρθη μετάσιος και την Θείαν είδεν, ως εχώρη δόξαν της απροσίτου μύθης, και υπερνούν τριάδος μυστήρια, διότι ακατάληπτον ανακηρύττει σου δύναμιν, Ιησού παντοδύναμε, ως σωτήρ των ψυχών ημών. Δίκαιος ο σφήνιξ ανθίσει, και ο συγκέντρωση εν το Λιβάνο πληθυνθήσεται, κάλαμος υπερτίμος, ωραίος επέφαναστη επανόδος σου στέφανε, πρωτομάρτης πανένδοξε, ακτήσει κοσμούμενος, χαρίσμα των θείων και των ιαμάτων δύο και πάντα στους πιστούς, καταφεδρίνεις της θαυμασίας σου, εν πίστη των φιλάνθρωπων υμνολογούντας και λέγοντας, Ιησού παντοδύναμε, ως σωτήρ των ψυχών ημών. Εφητευμένος εν το οίκο Κυρίου, εν τες αυλές του Θεού ημών εξανθήσει, κάλαμος υπέρτιμος, οξυγραφών την ευσεβίαν, ανεδείχθη η γλώσσα σου, δις κατεφώτισας, πρωτομάρτης πάντας, τες διδασκαλίες και επανήγαγες ημάς, εξ αγνωσίας προς την ευσεβίαν, διό σου την ετήσιον επιτελούντες πανηγύριν, ανημρούμεν γερέροντες τους αγώνας σου, Στέφανε.
εισόδων των θύρων την εκ νεκρών σου Ανάσταση. Αλεπλήσας χαράς τους μαθητάς και πνεύματος Αγίου αφέσεως αμαρτίων και των θωμάν που κατέλειπες τότης απιστίας καταβαρτίζεστε παράσχουν και ημί γνώση αλήθη και αφέση τεσμά και νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Υπερευλογημένη υπάρχεις Θεότο και Παρθένε, διαγάρτου εξούς αρχοθέντος, ο αδυσυχμανότιστε, ο Αδάμαν ακέκλητε, η κατάραν ενέκρωτε, η Εύα ηλευθέρωτε, ο θάνατος θανάτωτε, και ημείς εζωπήθημεν, διό αντιμνούντες δόμεν, ευλογήτως Χριστός ο Θεός ημών, ο ούτως ευδοκίσας δόξα Συ. Δόξα Συ το δείξαντι το φως, δόξα εν υψίστης Θεόν, και
Δοξολογούμεν σε, προσκυνούμεν σε, δοξολογούμεν σε, ευχαριστούμεν σοι δια την μεγάλη σου δόξα. Κύριε Βασίλευ, επουράνιε Θεέ, Πάτερ Παντοκράτορ, Κύριε μονογένες Ιησού Χριστέ και Άγιο Πνεύμα. Κύριε ο Θεός, ο αγνός του Θεού, ο Υιός του Πατρός, ο αίρον την αμαρτία του κόσμου, ελέησον ημάς ο αίρον τας αμαρτίας του κόσμου. Πρόσεξε τη δέησιν ημών, ο καθημένος εκ δεξιών του Πατρός και ελέησον ημάς. Ότι Σίμωνος Άγιος, Σίμωνος Κύριος, Ιησούς Χριστός εις δόξαν Θεού Πατρός. Αμήν. Κάθε κάστην ημέραν ευλογήσωσε και ενέσω το όνομά σου εις τον αιώνα και εις τον αιώνα του αιώνων. Καταξίωσον Κύριε εν τη ημέρα ταύτη, αναμαρτήτους φυλαχθήνε ημάς. Ευλογητός η Κύριε, ο Θεός των πατέρων ημών, και ενετών και δεδοξασμένων το όνομά σου εις τους αιώνας. Αμήν. Γέννητο Κύριε, το έλεος σου εφήμας, καθάπερ ελπίσαμεν επί σε. Ευλογητός η Κύριε, διδαξών με τα δικαιώματα σου. Ευλογητός η Κύριε, διδαξών με τα δικαιώματα σου. Ευλογητός η Κύριε, διδαξών με τα δικαιώματα σου. Κύριε καταφύγει, εγεννήθης ημίν εν γενναία και γενναία. Εγώ είπα, Κύριε, ελέησόν με, ίασε την ψυχήν μου, ότι ημαρτών σοι. Κύριε, προσεκατέφυγον διδαξών με, το ποιήν το θέλημά σου, ότι εσύ ο Θεός μου. Ότι παρασύ πηγή ζωής, εν το φωτί σου οξόμεθα φως. Παράτηνον το έλεος σου, εις γύρος κουσίσε, Άγιε
ελέησον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι. Και νικαίαί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος ελέησον ημάς. σήμερον σωτηρία το κόσμο γέγονεν, άσαμεν το Αναστάντη εκ τάφου και αρχηγό της ζωής ημών, καθερόν γαρ το θάνατο των θάνατων, τον οίκος εδωκεν ημίν και το μέγα ελέος. Ευλόγησον Δέσποτα. Ευλογημένη η βασιλεία του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Εν ειρήνη του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ της άνωθεν ειρήνης και της σωτηρίας των ψυχών ημών του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ της ειρήνης του σύμπαντος κόσμου, ευσταθίας των Αγίων του Θεού Εκκλησιών και της των πάντων ενώσεως του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ του Αγίου οικού τούτου και των μεταπίστεως ευλαβίας και φόβου Θεού, ισιόντων εν αυτό του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ των ευσεβών και ορθοδόξων χριστιανών του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ του Αρχιεπισκόπου ημών Ευγενίου, του Τιμίου Πρεσβυτερίου της εν Χριστώ Διακονίας, παντός του κλήρου και του λαού του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ του ευσεβούς ημών έθνος πάσης αρχής και εξουσίας εν αυτό, του καταξηράν θάλασσαν και αέρα φιλοχρίστου ημών στρατού, του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ της πόλεως ταύτης πάσης πόλεως χώρας και των πιστικούντων εν αυτές του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπέρ ευκρασίας αέρων εφορίας των καρπών της γης και καιρών ειρηνικών του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Υπερπλεόντων, οδηπορούντων, οσούντων, καμνόντων, εχμαλώτων και της σωτηρίας αυτών του Κυρίου δεηθόμεν. Υπέρ του ρηστήνε ημάς από πάσης θλίψεως, οργής, κινδύνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε
συγχάρητη. Της Παναγίας αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου δεσποινής ημών Θεοτόκου και αϊπαρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες σε αυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Ότι πρέπει σοι πάσα δόξα, τιμή και προσκύνησης το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Αγαθόν το εξομολογήστε το Κύριο και ψάλιν το όνομα της σου ύψιστε. Τες πρεσβείες της Θεοτόκου σώτες όσον ημάς. Αναγγέλνει το πρωί το έλεος σου και την αλήθεια σου κατά νύχτα. Τες πρεσβείες της Θεοτόκου σώτες όσον ημάς. Ότι εφρανάς με Κύριε εν της ποίημασής σου και εν της έρχης των χειρών σου αγαλιάσομαι. Τες πρεσβείες της Θεοτόκου σώτες όσον ημάς. Ότι ευθύς Κύριος ο Θεός ημών και ουκ στην αδικία εν αυτό. Τες πρεσβείες της Θεοτόκου σώτες όσον ημάς. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι και νικαία και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Τες πρεσβείες της Θεοτόκου σώτες όσον ημάς. Έτυχε την ειρήνη του Κυρίου δεηθώμε. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της συγχάρητη. Της Παναγίας αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου δεσποινής ημών Θεοτόκου και αϊπαρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες σε αυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Ότι σών το κράτος και σου στην η βασιλεία και η δύναμις και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ο Κύριος εβασίλευσεν ευπρέπειαν ενεδύσατο Κύριος δύναμη και περιεζώσατο. Σώσον ημάς Ιε Θεού, ο Αναστάς εκ νεκρών, ψάλλοντας η Αλληλούια. Και γαραστερέωσε την οικουμένην της σου σαλευθήσετε. Σώσον ημάς Ιε Θεού, ο Αναστάς εκ νεκρών, ψάλλοντας η Αλληλούια. Θαυμαστή προτερισμή της θαλάσσης, θαυμαστός εν υψηλής ο Κύριος. Σώσον ημάς Ιε Θεού, ο Αναστάς εκ νεκρών, ψάλλοντας η Αλληλούια. Το οίκο σου πρέπει αγιάσμα, Κύριε, εις μακρότητα ημερών. Σώσον ημάς Ιε Θεού, ο Αναστάς εκ νεκρών, ψάλλοντας η Αλληλούια.
Υιό και Αγίο Πνεύματι. Και δικαίαει και εις τους αιώνας των αιώτων. Αμήν. Ομοτογενής Υιός και Λόγος του Θεού, αθάνατος υπάρχων και καταδεξάμενος δια την ημετέρα σωτηρίαν, σαρκωθήνε εκ της Αγίας Θεοτόκου και αη Παρθένου Μαρίας ατρέκτος εν ανθρωπίσας, σταυρωθήστε Χριστέ ο Θεός, θάνατον πατήσας εις της Αγίας Τριάδος, συνδοξαζόμενος το Πατρί και το Αγίο Πνεύματι, σώσον ημάς. Έτη και την ειρήνη του Κυρίου δεηθώμε. Kyrie eleison. Αντιλαβούς όσων ελέησον και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της η χάρητη. Kyrie eleison. Της Παναγίας Ακράντου υπερευλογημένης εν δόξου δεσποίνης ημών Θεοτόκου και αη Παρθένου Μαρίας, με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες σε αυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωήν ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Ότι αγαθός και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξον αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύμα την νίκαιαη και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Δεύτε αγαλιασόμεθα το Κύριο, αλλά αλλάξομεν το Θεό το σωτήριμον. Εξ ύψους κατήρθες ο έσφλαχνος, ταφήν κατεδέξον τρίμερον, ή να είμαστε ελευθερώσεις των παθών, η ζωή και η Ανάσταση σήμαν, Κύριε, δόξα Σοφία όρθη. σώσον ημάς, Ιε Θεού, ο Αναστάς εκ νεκρών, ψάλλοντας η Αλληλούια. Εξ ύψους κατήλθες ο έσφλαχνος, ταφήν κατεδέξω τρίμερον,
υφήν, εξαθλώνων υπέμεινας υπέρ Χριστού του Θεού, μαρτύρων πρωτόαθλε, συγχαρτήν Ιουδαίων, απελέξαν μανίας, είδες σου τον σωτήρα, του Πατρός δεξιόθεν, αυτόν ουν εκδισωπιάει, υπέρ των ψυχών ημών. Χαίρε και χαριτωμένη Θεότο και Παρθένε, εξού καταμέτειλεν ο ήλιος της δικαιοσύνης, Χριστός ο Θεός ημών, φωτίζον τους εν σκότη, Εφραίμου και εσύ πρεσβύτα δίκαιε, δεξάμενος έναν κάλες, τον ελευθερωτήν των ψυχών ημών, χαριζόμενον ημίν και την Ανάσταση. Των φρουρών Ηρακλείου δευτένην άπαντες, ορθοδόξον δε άμα των αντιλήπτωρα, εφημίσομεν πιστή πεινάν των ένδοξων, ότι κατήσχην ελαμπρός, τα σορδάς των ασεβών συντρίψας τούτον τα τόξα, πρεσβεύει το Κυρίο, ελεηθήνε τας ψυχάς ημών. Θύοι μάρτυρες προπεοφόροι, σκόντες προκριτών, αρχιερέα, των διάδοχων Τίτου Γεράσιμου, των ανθρωπόρων μηνάν μιμησάμενοι, εν το ναό αυτούς φάγια οφείλετε, όθεν Άγιοι της Κρήτης λαμπρά καυχήματα, Χριστό υπέρ ημών αη πρεσβεύεται. Επί του όρους μετεμορφώθης και ως εχώρουν οι μαθητές σου τη δόξα σου, Χριστέ ο Θεός, εθεάσαντο, η ναότα σε είδωση σταυρούμενον, το με πάθος νοήσος συνεκουσιών, το δε κόσμο κηρύξωση, ότι σύ υπάρχεις αληθώς. Του Πατρός το απάργαζαμα, Του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. ότι Άγιος ή ο Θεός ημών και εσύ την δόξον αναπέμπομεν, το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί. Και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον
Εύξαστε και απόδοτε Κυρίω το Θεό ημών, γνωστός εν τη Ιουδαίων Θεός, εν το Ισραήλ μέγατο όνομα αυτού. Σοφία. Προς Κορινθίους πρώτης επιστόλης Παύλου, το ανάγνωσμα. Αδελφοί, Θεού εσμεν συντεργοί, Θεού γεωργίων, Θεού οικοδομίεστε. Κατά την χάριν του Θεού τη δοθήσαν μη ο σοφός αρχιτεκτών, θεμέλιον τέθηκα, άλλος δε επικοδομεί, εκαστός δε βλέπετο πως επικοδομεί, θεμέλιον γάρ, άλλον ουδείς δυνατεθήνε, παρά των κείμενων, ως εστίν Ιησούς Χριστός. Είδε της επικοδομή επί των θεμέλιων τούτων, χρυσών αργυρών, λίθους τιμίους, ξύλα χόρτων καλάμιν, εκάστου το έργο φανερών γεννήσετε, η γάρη μέρα δηλώσει, ότι εν πύρη αποκαλύπτεται, και εκάστου το έργον οποίον εστί, το πυρ δοκιμάσει. Ητινός το έργον μενή, ο εποκοδόμησε, μισθόν λείψετε, ητινός το έργον κατακαήσετε, ζημιωθήσετε, αυτός δε σωθήσετε, ούτως δε ως διαπυρός, ουκ είδατε ότι ναός Θεού εστέ, και το πνεύμα του Θεού εκεί εν ημίν, ητις το ναόν του Θεού φθήρη, θερή τούτον ο Θεός, ο γαρνός του Θεού, Άγιος εστί. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Σοφία ορθή, ακούσομεν του Αγίου Ευαγγελίου, ειρήνη πάση. Το πνεύμα σου. Εκ του κατά Ματθαίον Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Πρόσχομαι. Δόξα σοι, Κύριε, δόξα σοι. Το καιρό εκείνο ηνάγκασεν ο Ιησούς τους μαθητάς αυτού εμβήνε εις το πλοίον και προάγειν αυτόν εις το πέραν έως σου απολύσει τους όχλους. Και απολύσας τους όχλους ανέβη εις το όρος κατηδίαν προσεύξατε.
οψίας δε γενομένης, μόνος ειν εκεί. Το δε πλοίον ήδη μέσον της θαλάσσης ή βασανιζόμενον υπό των κυμάτων, ειν γάρ εναντίος ο άνεμος. Τετάρτη δε φυλακή της νυκτός απήρθε προς αυτούς ο Ιησούς, περιπατών επί της θαλάσσης. Και ειδώντες αυτόν οι μαθηταί επί την θάλασσαν περιπατούντα, εταράχθησαν λέγοντες ότι φάντασμα εστί και από του φόβου έκραξαν. Ευθέως δε ελάλησεν αυτοίς ο Ιησούς λέγον, θαρσείτε, εγώ είμαι, μη φοβήστε. Αποκριθείς δε αυτό Πέτρος είπε, Κύριε, εσύ, και λευσόμε προσέλθειν επί τα ύδατα. Ο δε είπε, ελθέ. Και καταβάς από του πλοίου ο Πέτρος, περιεπάτησεν επί τα ύδατα, ελθύν προς τον Ιησούν. Βλέπον δε τον άνεμον ισχυρόν εφοβήθη και αρξάμενος καταποντίζεσθε, έκραξε λέγον, Κύριε σώσον με. Ευθέως δε ο Ιησούς εκτείνας την χείρα, επελάβε το αυτού και λέγει αυτόν, ο λιγόπιστε εις τι εδίστασας. Και ελβάντων αυτόν εις το πλοίον, εκόπασεν ο άνεμος. Ιδέν το πλοίο, ερθόντες προσεκίνησαν αυτό, λέγοντες, αληθώς Θεού Υιός ειν. Και διαπεράσαντες ήλθον. Εις την γην γέννησαρε, ειρήνη σοι. Όπως υπό του κράτους σου πάντοτε φυλατώμενοι, σοι δόξαν αναπέμπομεν.
το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Here
προδεξόμενοι. Αμήν. Πάντων ημών, νηστεί Κύριος ο Θεός, εν τη βασιλεία αυτού πάντοτε νυν και αεί, και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Τέσσαν και λύκες αόρατος δορυφορούμενος τα Πληρώσομεν τη δέησιν ημών το Κυρίο. Και των πρωτεθέντων τιμιοδόρων του Κυρίου δεηθόμεν. Των μεταπίστεως ευλαβίας και φόβου Θεού, εισιόντων εν αυτό του Κυρίου δεηθόμεν. Κύριε ελέησον. Περτουρίσθηνε ημάς από πάσης λήψεως, οργής, κυρδίνου και ανάγκης του Κυρίου δεηθόμεν. Και διαφύλαξον ημάς ο Θεός της συγχάρητη. Κύριε ελέησον. Την ημέραν πάσαν τελείαν Αγίαν ειρηνικήν και αναμάρτητον παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Πιστών οδηγών, φύλακα των ψυχών και των σωμάτων ημών, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παράσχου, Κύριε. Συγγνώμην και άφεση των αμαρτιών και των πλημελημάτων ημών, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Τα καλά και συμφέροντα τις ψυχές ημών και ειρήνη το κόσμο, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παράσχου, Κύριε. Τον υπόλοιπον χρόνο της ζωής ημών εν ειρήνη και μετάνοια εκτελέσε, παρά του Κυρίου ετισόμεθα. Παράσχου, Κύριε. Χριστιανά τα τέλη της ζωής ημών ανώδυναν επέσχυντα ειρηνικά και καλήν απολογίαν την επί του φοβερού βήματος του Χριστού ετισόμεθα. Παράσχου, Κύριε. Της Παναγίας αχράντου υπερευλογημένης εν δόξου δεσποίνης ημών Θεοτόκου και αϊπαρθένου Μαρίας,
με τα πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες σε αυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωή ημών, Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Δια των νικτήρμων του μονογενού σου Υιού μεθού ευλογητώσει, συν το Παναγίο και αγαθό και ζωπιό σου πνεύματι, νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Ειρήνη πάση και το πνεύμα σου. Αγαπήσομεν αλλήλους συν αενομονία ομολογήσομεν. Πατέρα Υιών και Αγίων Πνεύμα, τριάδα ομοούσιον και αχωριστον. Τα στήρας εν σοφία πρόσχομεν. Πιστεύω εις έναν Θεόν Πατέρα Παντοκράτορα, ποιητήν ουρανού και γης, ορατώνται πάντων και οράτων, και εις έναν Κύριον Ιησού Χριστόν, τον Υιόν του Θεού, τον μονογενή, τον εκ του Πατρός γεννηθέντα προπάντων των αιώνων, πως εκ φωτός Θεών αληθινών, εκ Θεού αληθινού, γεννηθέντα, ουποιηθέντα, ομοούσιον του Πατρίδιου τα πάντα γένετο, τον ημάς τους ανθρώπους και δια την ημετέρα σωτηρίαν, κατερθόντα εκ των ουρανών και σαρκωθέντα εκ Πνεύματος Αγίου και Μαρίας της Παρθένου και νεθροπίσαντα, σταυρωθέντα τε υπέρ ημών επί Ποντίου Πιλάτου και παθόντα και ταφέντα και αναστάντα την τρίτη μέρα κατά τας γραφάς, και ανερχόντα εις τους ουρανούς και καθεζόμενον εκ δεξιών του Πατρός και βάλιν ερχόμενον με τα δόξης, κρίνεζόντας και νεκρούς, ου της βασιλείας ουκ έστε τέλος, και στο Πνεύμα το Αγίον, το Κύριον, το Ζώπιον, το εκ του Πατρός εκπορευόμενον, το συν Πατρί και Υιός προσκυνούμενον και συνδοξαζόμενον, το λαλήσαν δια των προφητών, εις μίαν Αγίαν Καθολική και Αποστολικήν Εκκλησίαν, ομολογώ εν βάπτισμα εις άφεσιν αμαρτιών, προσδοκώ Ανάσταση νεκρών. Και ζωή του μέλλοντος αιώνος. Αμήν. Στόμεν καλός, στόμεν μετα φόβου πρόσκομεν την Αγίαν αναφοράν, εν ειρήνη προσφέρει. Ελεον ειρήνης, θυσίαν εν εσεώς. Χάρις του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού και η αγάπη του Θεού και Πατρός και η κοινωνία του Αγίου Πνεύματος ή με τα πάντων ημών. Και μετά του πνεύματος σου, ανοσχόμεν τας καρδίας, έχομεν προς τον Κύριο. ευχαριστήσομεν το Κυρίο. Αξίον και δικαίων. των επινίκιων ύμνων άδοντας
πάρετε, φάγετε, τούτο μου εστί το σώμα, το υπερημών κλώμενο, εις άφεσιν αμαρτιών. Πίετε εξ αυτού πάντες, τούτο εστί το αίμα μου το της Καινής Διαθήκης, το υπερημών και πολλών εκχυνόμενων, εις άφεσιν αμαρτιών. Ορθοτομούντα των λόγων
εσείς αληθεία. Kyrie eleison. Και όν εκαστός κατά διάνοιαν έχει και πάντων και πασών. Και πάντων και πασών. Και το σημείνεν ενιστόματι και μια καρδία δοξάζει και ανυμνήν το πάντιμον και μεγαλοπρεπές όνομά σου, του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νικαιαί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Μεγάλου Θεού και σωτήρος ημών Ιησού Χριστού, με τα πάντων ημών. Μετά του Πνεύματος σου. Πάντων των Αγίων μνημονεύσαντες ετι και την ειρήνη του Κυρίου δεηθώμε. Υπέρ των προσκομιστέντων και αγιαστέντων τιμιοδόρων του Κυρίου δεηθώμε. Πως ο φιλάνθρωπος Θεός ημών ο προσδεξάμενος αυτά εις το Άγιον και υπερουράνιον και νοερών αυτού θυσιαστήριον εις οσμήν ευωδίας πνευματικής αντικαταπέψιμη την Θεία Χάρη και τη δωρεάν του Αγίου Πνεύματος δεηθώμε. Την ενότητα της πίστεως και την κοινωνία του Αγίου Πνεύματος ετισάμενη εαυτούς και αλλήλους και πάσαν τη ζωήν ημών Χριστό το Θεό παραθόμεθα. Και καταξίωσον ημάς δέσποτα με τα παρησίας ακατακρίτως, τολμάδε επικαλείστε σε τον επουράνιον Θεόν Πατέρα και λέγει: Πάτερ ημών εν της ουρανής αγιαστήτω το όνομά σου, ερθέτω η βασιλεία σου, γεννηθήτω το θέλημά σου, ως εν ουρανό και επί της γης, των άρτων ημών των επιούσιων δώσιμην σήμερον, και άφες ημίν τα οφειλήματα ημών, ως και εμείς αφήμεν τις οφειλέτες ημών, και εμείς ενέγγισε εμάς εις πειρασμόν, αλλά ρίσε ημάς από του πονηρού. Ότι σου εστιν η βασιλεία και η δύναμη και η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Είναι πάση Και το πνεύμα σου. Τας κεφαλάς ημών το Κύριο κλείνομαι. Χάρητη και εκτιμής και φιλανθρωπία του μονογενού σου Υιού μεθού ευλογητώσει, συν το Παναγίο και αγαθό και ζώπιό σου πνεύμα την και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Πρόσχομαι. Τα Άγια της Αγίας. Εις Αγίος, εις Κύριος Ιησούς Χριστός, εις δόξαν Θεού Πατρός.
Ο λόγος του Αποστόλου Παύλου που ακούσαμε σήμερα, αγαπητοί μου αδελφοί, δεν είναι μία ηθική διδασκαλία, ούτε μία απλή προτροπή για ένα καλύτερο τρόπο ζωής. Είναι μία αποκάλυψη. Αποκαλύπτει στον άνθρωπο ποιος πραγματικά είναι, από πού προέρχεται και προς ποιο τέλος πορεύεται. Αποκαλύπτει με άλλα λόγια το μυστήριο του ανθρώπου μέσα στο μυστήριο του Θεού. Η εποχή μας γνωρίζει πολλά για τον άνθρωπο. Η βιολογία και η ιατρική ερευνά το σώμα και τις ασθένειές του και τη θεραπεία του. Η ψυχολογία μελετά τον εσωτερικό του κόσμο. Η κοινωνιολογία εξετάζει τις σχέσεις του. Η τεχνολογία επιχειρεί ακόμη και να επεκτείνει τις δυνατότητές του. Κι όμως, όσο περισσότερο αυξάνεται η γνώση για τον άνθρωπο, τόσο βαθύτερο γίνεται το ερώτημα ποιος είναι τελικά ο άνθρωπος. Η απάντηση δεν βρίσκεται ούτε στα εργαστήρια, ούτε στα σπουδαστήρια, ούτε στις ιδεολογίες και στις θεωρίες τις ψεύτικες του κόσμου τούτου, αλλά βρίσκεται μέσα στην αποκάλυψη του Θεού. Ο Απόστολος σήμερα μας λέει, δεν είστε μόνοι σας. Δεν λέει είστε αυτοδημιουργητοί, δεν λέει είστε προϊόν της ιστορίας και της φύσης, λέει κάτι εντελώς διαφορετικό σήμερα ο Απόστολος. Θεού εσμεν συνεργοί. Είμαστε συνεργάτες στο έργο του Θεού. Η ύπαρξή μας δεν είναι ένα κλειστό σύστημα. Ο άνθρωπος δεν υπάρχει για τον εαυτό του, ούτε ολοκληρώνεται μέσα στην αυτάρκειά του. Από την πρώτη στιγμή της δημιουργίας του υπάρχει ως πρόσωπο σε σχέση. Δημιουργείται από την αγάπη του Θεού και καλείται να ζήσει μέσα στην κοινωνία μαζί του. Αυτό είναι το βαθύτερο νόημα της ανθρώπινης ύπαρξης. Ο άνθρωπος, αδελφοί μου, δεν σώζεται επειδή γίνεται αυτάρκης. Σώζεται επειδή κοινωνεί, σχετίζεται, μοιράζεται. Γι' αυτό και ο Απόστολος Παύλος χρησιμοποιεί τη λέξη συνεργοί, συνεργάτες. Ο Θεός δεν ενεργεί χωρίς τον άνθρωπο, ούτε ο άνθρωπος μπορεί να ολοκληρωθεί χωρίς το Θεό. Η χάρη δεν καταργεί την ελευθερία του ανθρώπου, αλλά τη θεραπεύει και την ενισχύει. Και η ελευθερία, η αληθινή, η πραγματική ελευθερία του ανθρώπου δεν αντιστέκεται στη χάρη, αλλά βρίσκεται μέσα σε αυτήν, μέσα σε αυτή τη χάρη βρίσκει την αληθινή της πληρότητα. Κατόπιν ο Απόστολος Παύλος χρησιμοποιεί δύο εικόνες σήμερα στο αποστολικό κείμενο. Θεού Γεώργιον και Θεού οικοδομή. Αυτές δεν είναι απλά δύο φράσεις, δεν είναι μεταφορές γλωσσικές, λεκτικές. Είναι έννοιες ουσιαστικές. Το χωράφι υπάρχει για να καρποφορήσει. Η οικοδομή υπάρχει για να κατοικηθεί. Και έτσι ακριβώς υπάρχει και ο άνθρωπος. Δεν δημιουργήθηκε ο άνθρωπος απλά για να υπάρχει. Δημιουργήθηκε για να καρποφορήσει και να κατοικηθεί από το Θεό. Εδώ βρίσκεται μία από τις μεγαλύτερες αλήθειες της ορθόδοξης ανθρωπολογίας. Ο άνθρωπος δεν είναι μία αυτάρκης μονάδα. Δεν είναι ένα απομονωμένο άτομο που αναζητεί μόνο την προσωπική του ευτυχία. Είναι ένα όν που η ίδια η ύπαρξή του είναι ανοιχτή προς το Θεό και προς τον άλλο άνθρωπο. Όταν αυτή η σχέση διαταράσσεται, η σχέση δηλαδή προς τον Θεό και προς τον συνάνθρωπό μας και προς τον εαυτό μας φυσικά, ο άνθρωπος δεν χάνει απλώς την πνευματική του ή την ηθική του ή την εσωτερική ψυχοσυναισθηματική του ισορροπία, αλλά τραυματίζεται οντολογικά, χάνει τον ίδιο τον τρόπο της ύπαρξής του. Γι' αυτό και η αμαρτία δεν είναι απλά η παράβαση ενός νόμου,
είναι διάρρηξη της σχέσης, της κοινωνίας. Είναι η προσπάθεια του ανθρώπου να υπάρξει χωρίς εκείνον, χωρίς τον Θεό δηλαδή, από τον οποίο αντλεί την ίδια του τη ζωή. Και ο Απόστολος Παύλος συνεχίζει και λέει «Θεμέλιον γαρ άλλον ουδείς δύνατεθήνε παρά τον κείμενον ως εστίν Ιησούς Χριστός». Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι ο Χριστός δεν είναι απλώς ένας ηθικός αναμορφωτής, ένας φιλόσοφος ή έστω ένας ιδρυτής μιας θρησκείας. Όχι. Ο Χριστός είναι το θεμέλιο της ύπαρξής μας. Από Αυτόν αντλούμε τη ζωή, γιατί Αυτός είναι η ζωή. Μακριά από Αυτόν, από το Θεό δηλαδή, ο άνθρωπος μπορεί να επιτύχει πολλά και σήμερα ο άνθρωπος υπερηφανεύεται γι' αυτό, γιατί δεν θέλει το Θεό στη ζωή του. Μπορεί να επιτύχει πολλά, αλλά δεν μπορεί να θεμελιώσει την ίδια τη ζωή του πάνω σε στέρεα θεμέλια. Μπορεί να αυξήσει τις γνώσεις του, να παρατείνει τη βιολογική ζωή, να κατακτήσει τον κόσμο και την επιστήμη, αλλά δεν μπορεί να νικήσει τη φθορά και το θάνατο. Και εδώ βρίσκεται το μεγάλο αδιέξοδο του σύγχρονου πολιτισμού. Ενώ κατορθώνει ο άνθρωπος σήμερα να μεταμορφώνει τον κόσμο, δυσκολεύεται να μεταμορφώσει τον άνθρωπο. Ενώ αυξάνει τις δυνατότητές του, δεν απαντά στο βαθύτερο υπαρξιακό του κενό. Ενώ επιμικρύνει τη ζωή, δεν μπορεί να της χαρίσει αιωνιότητα. Γι' αυτό η Εκκλησία δεν έρχεται να προσθέσει ακόμη μια ιδεολογία όπως κάνει ο κόσμος μέσα στις πολλές θεωρίες, τις ψεύτικες. Έρχεται να αποκαλύψει τον αληθινό τρόπο της ύπαρξης, ότι ο άνθρωπος βρίσκει το είναι του, όχι στην αυτάρκεια και στο εγώ του, αλλά στην κοινωνία με το ζωντανό Θεό. Ο Απόστολος στη συνέχεια μιλά για τα υλικά με τα οποία οικοδομούμε. Για να οικοδομήσουμε ένα οίκο, ένα οίκημα, χρειαζόμαστε υλικά. Έτσι και εμείς στη ζωή μας, για να οικοδομήσουμε έργα αγαθά, έργα αγάπης και θεάρεστα, χρειάζεται να χρησιμοποιήσουμε και εμείς αγαθά. Και υπάρχουν έργα, αδελφοί μου, που μοιάζουν λαμπρά, ανθρώπινα έργα που μοιάζουν λαμπρά, αλλά πολύ εύκολα καταραίουν. Και υπάρχουν και έργα που γεννιούνται μέσα στη σιωπή και στην ταπείνωση και στην αγάπη του Θεού και στη θυσία και στην προσευχή, και αυτά αντέχουν περισσότερο και στη φωτιά και σε κάθε λογής κίνδυνο. Η φωτιά δεν είναι μόνο η τελική κρίση. Είναι ήδη η αποκάλυψη της αλήθειας μέσα στην ιστορία. Κάθε δοκιμασία, αδελφοί μου, αποκαλύπτει σε εμάς τους ανθρώπους πάνω σε ποιο θεμέλιο έχουμε οικοδομήσει τη ζωή μας. Και αυτό είναι το ερώτημα που πρέπει να μας απασχολεί. Πάνω σε ποια θεμέλια εμείς έχουμε οικοδομήσει τη ζωή μας. Ο Απόστολος συνεχίζει και στο αποκορύφωμα του λόγου του και της θεολογίας του λέει σε μας «Ουκ είδατε ότι ναός Θεού εστέ και το Πνεύμα του Θεού εκεί εν ημίν». Μας λέει δεν είδατε, σε μας απευθύνεται, ότι είστε ναός του Θεού και μέσα σας κατοικεί το Πνεύμα Του. Αυτό δεν είναι ένας λόγος ποιητικός, ένας λόγος λογοτεχνικός. Είναι μια πραγματικότητα που εγγενίασε η ενανθρώπιση του Λόγου του Θεού. Ο Θεός δεν κατοικεί πλέον μόνο μέσα σε κτισμένους ναούς από πέτρα, κατοικεί μέσα στον άνθρωπο. Ο άνθρωπος γίνεται ο τόπος της παρουσίας του. Και αυτό σημαίνει ότι ολόκληρη η ύπαρξη του ανθρώπου, το σώμα, ο νους, η ψυχή, η καρδιά αποκτούν λειτουργικό χαρακτήρα. Ο άνθρωπος γίνεται μία ζωντανή λειτουργία, μία δοξολογία προς το Δημιουργό του. Γι' αυτό η Εκκλησία δεν βλέπει τη σωτηρία ως μία ατομική δικαίωση, ούτε ως μία ψυχολογική ανακούφιση.
Η σωτηρία είναι η ανακαίνιση του ανθρώπου. Είναι η αποκατάσταση της κοινωνίας με το Θεό. Είναι η μεταμόρφωση της ύπαρξης. Είναι η είσοδος του ανθρώπου στη ζωή της Αγίας Τριάδος. Αυτό είναι σήμερα το βαθύτερο νόημα της Θείας Λειτουργίας που τελούμε. Δεν συγκεντρωθήκαμε σήμερα εδώ εμείς γιατί δεν είχαμε άλλη δουλειά να κάνουμε και είπαμε ας πάμε στην εκκλησία. Όχι, εμείς συγκεντρωθήκαμε εδώ για να γίνουμε εκκλησία, για να γίνουμε το σώμα το ευχαριστιακό και να τελέσουμε τη Θεία Ευχαριστία. Η Εκκλησία δεν θυμάται απλώς το παρελθόν, ζει ένα παρόν και πορεύεται το μέλλον. Αυτός είναι ο λεγόμενος λειτουργικός χρόνος της Εκκλησίας. Κάθε Θεία Λειτουργία, αγαπητοί μου αδελφοί, φανερώνει τη Βασιλεία του Θεού μέσα στο χρόνο. Εδώ συναντούμε και τον ουρανό και τη γη συναντιούνται. Εδώ ο άνθρωπος στη Θεία Λειτουργία συναντά τον Δημιουργό του. Γι' αυτό η Εκκλησία δεν ζει στραμμένη προς το παρελθόν, αλλά προς τα έσχατα, προς τη Βασιλεία του Θεού. Κάθε Θεία Λειτουργία είναι μία πορεία προς τη Βασιλεία του Θεού. Αγαπητοί μου αδελφοί, το σημερινό αποστολικό ανάγνωσμα μας καλεί να ξαναθυμηθούμε ποιοι είμαστε. Δεν είμαστε πλάσματα περιορισμένα απλώς να επιβιώσουμε. Δεν είμαστε καταναλωτές ενός κόσμου που κάποτε θα τελειώσει. Δεν υπάρχουμε μόνο για λίγες δεκαετίες πάνω στη γη. Είμαστε πρόσωπα που δημιουργηθήκαμε για την αιωνιότητα. Είμαστε Θεού Γεώργιον. Είμαστε Θεού οικοδομή. Είμαστε ναός του Αγίου Πνεύματος. Έχουμε ιερότητα την οποία οφείλουμε να σεβαστούμε. Και σε λίγο, καθώς θα πλησιάσουμε στο Άγιο Ποτήριο, δεν θα πλησιάσουμε μόνο για να λάβουμε μια ευλογία. Θα πλησιάσουμε για να ενωθούμε με τον Χριστό, ο οποίος είναι το θεμέλιο της ύπαρξής μας. Η ζωή της ζωής μας και η αρχή της νέας κτήσεως. Ας τον παρακαλέσουμε λοιπόν να μας αξιώσει να ζούμε ήδη από αυτή τη ζωή και να προγευόμεθα τη χαρά της Βασιλείας Του, ώστε όταν φανερωθεί η πληρότητα των εσχάτων να βρεθούμε όχι ως ξένοι, αλλά ως οικοί του Θεού, ως ζωντανή λύθη της αιώνιας οικοδομής που ποτέ δεν καταραίει, μέσα στο ανέσπερο φως της Βασιλείας του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Ενείτε τον Κύριον εκ των ουρανών. Αλληλούια. Με τα φόβου Θεού πίστεως και αγάπης προσέλθετε. KritiTV.gr. Δε ζωντανά ή on demand όλα τα αγαπημένα σου προγράμματα από κινητό, τάμπλετ, υπολογιστή και στο